Το πολυτιμότερο κοιμήλιο που στεγάζεται στο Άγιον Όρος δεν είναι άλλο από την Παναγία την Πορταΐτισσα. Πρόκειται για το πιο σημαντικό κοιμήλιο του Αγίου Όρους μαζί με την εικόνα του Άξιον Εστίν. Η Παναγία η Πορταΐτισσα των Ιβύρων και η ιστορία της έχει κάνει πολλούς να τα κρίσουν αλλά και να πιστέψουν. Αυτή τη μοναδική εικόνα προσκύνησε και ο Πατριάρχης της Ρωσίας, Κύριος Κύριλλος, αποδίδοντας φόρο τιμή στην κυρά του Άθωνα. Σύμφωνα με την παράδοση αλλά και μαρτυρίες, η εικόνα άνοικε σε μια οικογένεια που ζούσε στην οίκια της Μικράς Ασίας τον 8ο αιώνα. Το 829 μεσού της οικονομαχίας, η γυναίκα που την είχε αναγκάστηκε να τη ρίξει στη θάλασσα για να μην καταστραφεί από τους οικονομάχους. Επί 170 χρόνια η εικόνα ήταν χαμένη, μέχρι το 1004. Τότε καλόγεροι της Μονής Ιβύρων είδαν στη θάλασσα ένα φως. Το φως αυτό ήταν ορατό και από άλλες μονές. Περίεργοι να δουν τι συμβαίνει στη θάλασσα, πολλοί μοναχοί μπήκαν στις βάρκες και πήγαν προς το φως, όπου διέκριναν μία εικόνα. Όσο πλησιάζουν όμως την εικόνα, εκείνη απομακρυνόταν. Αδυνατώντας οπότε να την πλησιάσουν, επέστρεψαν στη Μονή Ιβύρων, όπου και προσευχήθηκαν. Η απάντηση του Θεού δόθηκε μέσω ενός ασκητή, του Γαβριήλ, ο οποίος λένε πως άκουσε τη φωνή της Παναγίας να του δίνει συγκεκριμένες εντολές. Πήγαινε στο μοναστήρι σου και πες στον ηγούμενο ότι ήρθα για να τους δώσω την εικόνα μου. Μετά βάδισε στη θάλασσα για να γνωρίσουν όλη την αγάπη και πρόνοια που έχω στο μοναστήρι σας. Έτσι και έγινε. Ο Γαβριήλ περπάτησε στη θάλασσα και η εικόνα τον πλησίασε. Επί 3 μερόνυχτα οι μοναχοί έψαλαν δοξολογίες προς την Παναγία για το θαύμα, το οποίο όμως δεν είχε ακόμα ελικρωθεί. Η εικόνα μεταφέρθηκε στο καθολικό της Μονής Ιβύρων. Παραδόξως όμως χανόταν και εμφανιζόταν στην πόρτα της Μονής. Οι μοναχοί την επέστρεφαν στο καθολικό και η ιστορία επαναλαμβανόταν. Μέχρι που ο Γαβριήλ άκουσε ξανά τη φωνή της Παναγίας. Πες στον ηγούμενο να πάυσετε να με πειράζετε, διότι δεν ήρθα στο μοναστήρι για να με φυλάτε εσείς, αλλά ήλθα για να γίνω εγώ φύλακας και φρουρός σας, σε αυτήν και στη μέλουσα ζωή. Και όσοι θα ζήσουν με ευλάβεια και φόβο Θεού και δεν αμελούν στην απόκτηση των αρετών και τελειώσουν την πρόσκαιρη ζωή τους σε αυτόν τον τόπο, ας έχουν θάρρος και να μην φοβούνται την κόλαση, διότι αυτή τη χάρη ζήτησα από το Θεό και Υιό μου και την πήρα. Όσο επιβεβαίωση των λόγων μου, σας δίνω αυτό το σημείο. Όσο βλέπετε την εικόνα μου στο μοναστήρι σας, δεν θα λείψει ποτέ από το όρος αυτό η χάρις και το έλεος του Υιού μου και Θεού. Με εντολή του τότε ηγουμένου, κτίστηκε ειδικό παρεκκλήσιο έξω από την πόρτα της Μονής, και εκεί απέθεσαν την ιερή εικόνα. Πολλά θαύματα έχουν γίνει από το 1004 μέχρι σήμερα, από την εικόνα της Παναγίας Πορταΐτισσας, η οποία δεν έχει βγει ποτέ από τον Άγιον Όρος. Η παράδοση λέει πως όσο η εικόνα παραμένει στη θέση της, το Άγιον Όρος θα είναι άτρωτο. Όμως όταν το κοιμήλιο χαθεί, θα είναι σημάδι ότι πλησιάζει Δευτέρα Παρουσία. Μάρτυρες των θαυμάτων της Παναγίας είναι τα δεκάδες πολύτιμα αφιερώματα, εγκόλποι αρχιερέων, μετάλλια πρωταθλητών και Ολυμπιονικών, αλλά και παράσημα ηρώων όπου κοσμούν το εικόνισμά της. Για τους Αγιορείτες και ειδικότερα για τους Ιβηρίτες, η Παναγία η Πορταΐτισσα είναι κάτι παραπάνω από ένα απλό εκκλησιαστικό κοιμήλιο. Είναι η ζωντανή παρουσία της Θεοτόκου ανάμεσά τους. Όπως λένε οι μοναχοί την εποχή που στη Μεσόγειο δρούσαν πειρατικοί στόλοι, η Μονή των Ιβύρων έγινε στόχος του Άρβα πειρατή Ραχάη. Η παράδοση λέει πως όταν οι πειρατές πλησιάσαν την Μονή για να τη λαιλατίσουν, δεν τα κατάφεραν. Επιστρέφοντας λοιπόν στο πλοίο, είπαν στο Ραχάη πως μια γυναίκα τους είχε εμποδίσει. Ο ίδιος δοκίμασε να δείξει στους άνδρες του πως όλα ήταν της φαντασίας τους. Φτάνοντας όμως στη Μονή, είδε μπροστά του την εικόνα της Παναγίας, και τότε ήταν που έβγαλε το ξύφος του και τη χτύπησε στο πρόσωπο. Παραδόξως, η εικόνα της Παναγίας άρχισε να αιμορραγεί στο σημείο που χτυπήθηκε. Το σημάδι στο εικόνισμα, όπως και το αίμα που έχει ξεραθεί με τα χρόνια, φαίνονται. Τότε ο πειρατής κατάλαβε πως δεν είχε να κάνει με κάτι άψυχο. Οι αγιορείτικες παραδόσεις τον θέλουν να μένει στη Μονή των Ιβύρων, όπου βαπτίστηκε χριστιανός και έγινε μοναχός. Του έδωσαν μάλιστα και το όνομα Δαμασκηνός. Αλλά εκείνος, θέλοντας να ταπεινωθεί, ζητούσε από τους ανθρώπους να του φωνάζουν βάρβαρο. Έζησε όλη του τη ζωή μπροστά από την εικόνα της Παναγίας. Η Εκκλησία τον ανακήρυξε Άγιο, όχι όμως με το βαπτιστικό του όνομα, αλλά ως Άγιο Βάρβαρο, και γιορτάζει στις 15 Μαΐου.